σε τέτοιο τρόπο, έτσι ώστε να προχωρήσουμε γρήγορα στον δρόμο της ανάπτυξης. Αυτό, βέβαια, έχει μία σύγκρουση με την Αθήνα. Μία σύγκρουση με τους ανθρώπους εκεί, οι οποίοι θα θέλουν να κρατήσουν και προσπαθούν ακόμα και τώρα, πριν μπει σε εφαρμογή, είτε στους Δήμους είτε στην Αυτοδίκηση, να κρατήσουν όσο γίνεται περισσότερες αρμοδιότητες. Εκεί θα δοθεί μια μεγάλη μάχη 3,5 χρόνια. Και νομίζω ο Παναγιώτης ο Ψωμιάδης θα είναι κυρίαρχος σε όλη την περιφερειακή. Γιατί οι 13 περιφέρειες στη χώρα μας, 13 μικρά κρατήδια, όπως είπατε ελληνικά, θα μπορούν να δώσουν μια άλλη πίεση σε οποιαδήποτε κυβέρνηση. Αυτό θα αποφέρει κάτι. Αυτό θα αποφέρει καρπούς, νομίζω. Και θα φέρει ακριβώς αυτά που είπαμε στην αρχή της κουβέντας μας, την αυτονομία και την αυτοδιοίκηση στον τόπο μας. Μακάρι σε όλα αυτά και σε όλο το σχεδιασμό που κάνει ο κάθε υποψήφιος, όπως και έχετε μια πλούσια ατζέντα με τα σχέδιά σας κλπ., να βοηθήσει και το θέμα της κρίσης που είπαμε στην αρχή της κουβέντας μας, δηλαδή τα συγκεκριμένα λεφτά που υπάρχουν από κοινοτικά πακέτα, από το ΕΣΠΑ εμπροκειμένο ή από οπουδήποτε αλλού. Δεν θα είναι εύκολο, δηλαδή δεν θα είναι εύκολο να γίνει και κάποιο μεγάλο, τεράστιο έργο το οποίο θα μπορούσε να γίνει πριν από 3, 4, 7 χρόνια. Είναι πιο δύσκολα τα πράγματα. Σωστά το λέτε, γιατί είπαμε γρήγορα, κάναμε μια αναφορά, 2,5 εκατομμύρια πληθυσμός είναι τρομακτικός ο αριθμός. Ναι. Ταυτόχρονα να τονίσω ότι είμαστε και το, όχι σίγουρος είμαι, το δεύτερο βιομηχανικό κέντρο της χώρας μας. Έχουμε τις περισσότερες βιομηχανίες. Ναι. Σαν περιφέρεια και δημοκρατία. Άρα λοιπόν αυτό μας δίνει μια πολύ μεγάλη δύναμη. Δύναμη τέτοια η οποία θα μπορέσει να λειτουργήσει προς όφελος της ανάπτυξής μας. Αν εμείς λοιπόν εκμεταλλευτούμε, γιατί η βιομηχανία εδώ της Θεσσαλονίκης, της δικής μας περιφέρειας, είναι καθαρά εξωστρεφής. Γιατί το ζητούμενο ποιο είναι, το πρόβλημα μας ποιο είναι, ότι αυτό που παράγουμε θα πρέπει να είναι περισσότερο αυτό που καταναλώνουμε. Δηλαδή πώς μια οικογένεια μπορεί να τα βγάλει πέρα χωρίς να χρεωθεί. Πρέπει να φέρνει στο σπίτι 10 δραχμές και να ξοδεύει 9. Εμείς φέρνουμε 10 και ξοδεύουμε 20. Δυστυχώς αυτό συνέβαινε μέχρι τώρα, γιατί υπήρχε η Ευρωπαϊκή Ένωση, οι κουτόφραγκοι λέγαμε, οι οποίοι δεν θα μας αντιληφθούν, δεν θα καταλάβουν, δεν θα δούνε, δεν θα ξέρουν και θα μπορούμε να τους ξεγελάμε πάντα. Δεν είναι έτσι. Άρα λοιπόν θα πρέπει να εκμεταλλευτούμε όλα εκείνα τα προγράμματα τα οποία τρέχουν και είναι απαραίτητα για να μπορέσουμε να δημιουργήσουμε τις επιχειρήσεις, θα πω, εκείνες τις οποίες θα χρηματοδοτήσουμε για να μπορέσουν να λειτουργήσουν, να δώσουν δουλειά στον κόσμο και την εξωστρεφή οικονομία που έχει η Θεσσαλονίκη να μπορέσουμε να την φέρουμε χρήματα μέσα. Οι παραγωγές αυτές οι οποίες θα φέρουν χρήματα να μην είναι μόνο ο τουρισμός που λέμε βαριά μας βιομηχανία, να είναι και ο αγροτικός. Όπως η αγροτική οικονομία κάποτε πήγαινε καλά, τώρα δεν πάει καλά. Γιατί δεν υπάρχει ο σχεδιασμός, δεν υπάρχει ο προγραμματισμός που είναι απαραίτητος. Και ένα ακόμα παράγοντα να τονίσω ότι θα πρέπει να δούμε λίγο και τη φορολογία. Έτσι, 40% φορολογία των πολιτών και των επιχειρήσεων και 30% όταν δίπλα στα Σκόπια στη Βουλγαρία, στην Κύπρο είναι 10%. Γι' αυτό και βλέπετε ότι γίνονται αυτά. Θα πρέπει να τα δούμε όλα αυτά έτσι ώστε να μπορέσουμε να δώσουμε μια άλλη κατεύθυνση ανάπτυξη για τον τόπο μας. Γι' αυτό πρέπει να είμαστε κοντά στις εξελίξεις και ταυτόχρονα μου δίνεται ευκαιρία, επιτρέψτε μου να πω και αυτό κύριε Παπαδόπουλε, ότι όλα αυτά τα προγράμματα πλέον, αλλά και ο αναπτυξιακός νόμος, μέχρι τα 4 εκατομμύρια, περνάνε από την περιφερειακή αιρετή αυτοδιοίκηση. Άρα λοιπόν είναι πολύ σημαντικό κομμάτι αυτό, όπου θα μπορούμε να επιλέγουμε τις κατευθύνσεις εκείνες που πρέπει να έχει η δική μας περιοχή. Η οποία, να το τονίσω και αυτό, δεν έχει καμία σχέση με τον ορεινό όγκο των Ιωαννίνων, δεν έχει καμία σχέση με την Νότιο Ελλάδα, έχει κάποια σχέση αλλά άλλες παραγωγές, δεν έχει καμία σχέση με την Κρήτη, καμία σχέση με τα Εφτάνησα, τα Δεκάνησα, καμία σχέση με την Βιωτία, δεν έχουμε, δηλαδή είναι άλλα πράγματα εκεί, άλλα τα δικά μας. Ακριβώς αυτό πρέπει να δούμε και εκεί πρέπει να στοχεύσουμε έτσι ώστε να δώσουμε τις κατευθύνσεις εκείνες για τις βιομηχανίες αλλά και για τις νέες επιχειρήσεις που μπορούν να δημιουργηθούν στην κατεύθυνση της εξωστρεφείας και της οικονομίας να έρθουν χρήματα απ' έξω προς τα μέσα. Να κλείνοντας την κουβέντα μας, να πάμε στις κινήσεις του Θόδωρου Θεοδωρίδη, πώς θα κινηθεί το αμέσως επόμενο χρονικό διάστημα. Υπάρχει η σκέψη, υπάρχει ο σχεδιασμός, αυτές τις πρώτες κουβέντες που είπαμε
κατά τη διάρκεια μιας μικρής σχετικά περίοδου που έρχεται μέχρι τις 7 Νοεμβρίου. Δεν είναι μεγάλο το χρονικό διάστημα. Πώς θα κινηθεί το επόμενο διάστημα? Σε ρυθμούς, ξέρετε, είμαι έμπειρος σε αυτά, νομίζω περισσότερο από οποιοδήποτε άλλον. Σε ρυθμούς εντατικούς, σε ρυθμούς επαφής με τον κόσμο, ακόμα και στο τελευταίο σπίτι, όπως ξέρετε, είμαι άνθρωπος που πηγαίνω, οπουδήποτε μου ζητηθεί θα πάω να μιλήσω, να συζητήσω, να ενδιαφερθώ. Θα περάσω σχεδόν όλα τα χωριά, μία φορά και δύο πιθανόν, της Πέλλας που είναι γύρω στα 120-130, δεν είναι λίγα. Θα κοιτάξω όσο γίνεται περισσότερο για το πρόγραμμα, ήδη τα έχουμε προετοιμάσει, θα μου πείτε πότε, αλλά έχουν γίνει προετοιμασίες, είμαστε σε επαφή κεντρικά με ένα γραφείο που έχει στήσει ο Παναγιώτης Ψωμιάδης, όπου ετοιμάζεται το πρόγραμμα της Περιφερειακής Διοίκησης. Θα δούμε λίγο τα πράγματα που τρέχουν, παραδείγματος χάρη σήμερα έχουμε τα εγγένεια της έκθεσης, μεθαύριο έχουμε στη Θεσσαλονίκη, έχουμε να αντιμετωπίσουμε αυτά που είπαμε νωρίτερα, τα προβλήματα των αγροτών, αλλά και ταυτόχρονα πρέπει να δούμε άμεσα κιόλας, θα έλεγα, γιατί γι' αυτό λέω εμείς που έχουμε μια εμπειρία, πέρα από το τρέξιμο που έχουμε να κάνουμε για να πάρουμε αυτές τις εκλογές, θα πρέπει να δούμε και τι θα σπείρει ο κόσμος. Έρχεται η ώρα της ποράς και δεν ξέρει τι θα κάνει ο κόσμος. Και όταν μιλάμε για τους αγρότες, αντιλαμβάνεστε, είναι ο μεγαλύτερος πληθυσμός του νομού μας και ταυτόχρονα να δούμε και τις κατευθύνσεις, γιατί ετοιμάζονται αυτές που μπορούμε να δώσουμε στην περιοχή μας. Στην επαφή σας με τους αγρότες μπορείτε να πείτε πολλά περισσότερα πράγματα. Βεβαίως. Και ταυτόχρονα να πω ότι το αίτημα από τη μεριά μου θα είναι ότι δώστε δύναμη στο Θοδωρίδη για να μπορεί να παλέψει κεντρικά. Γιατί πλέον ο αγώνας έφυγε από την Αθήνα, αλλά θα γίνεται στην περιφέρεια Κεντρικής Μακεδονίας. 7 νομοί είμαστε. Σέρες, Κιλκής, Πέλλα, Ημαθία, Πιερία, Χαλκιδική και Θεσσαλονίκη. 7 αντιπεριφερειάρχες θα συμμετέχουμε μαζί με τον Ψωμιάδη στην εκτέλεση όλων των θεμάτων του Περιφερειακού Συμβουλίου. Άρα λοιπόν όσο μεγαλύτερη δύναμη πάρω, δηλαδή το ποσοστό μου στις τελευταίες εκλογές ήταν 40%. Έτσι. Αν μπορέσουμε να το κάνουμε 50, 55, 60, όσο μεγαλύτερη δύναμη πάρουμε από την Πέλλα, τόσο μεγαλύτερο και διαπραγματευτικότερο λόγο θα έχω με τους άλλους νομάρχες. Νομίζω ότι μπορούμε να το καταφέρουμε, γιατί πραγματικά νιώθω την αγάπη του κόσμου από όλους τους χώρους. Καταρχήν, όπως ξέρετε, και φάνηκε και στα γκάλωπ που πόντων, αλλά και παλαιότερα, όπως είναι γνωστό σε μένα, δεν ξεχωρίζω τους πολίτες σε μπλε, πράσινους, κόκκινους. Η πόρτα είναι ανοιχτή, είμαι άνθρωπος που το έχω αποδείξει, ήμουνα τόσα χρόνια δήμαρχος και έδειξα ότι δεν έχω τέτοια ταμπού και τέτοια αποθυμένα. Θα πρέπει να ψηφιστούμε από όλους τους χώρους, πρέπει να ψηφιστούμε από τους πολίτες οι οποίοι θα επιλέξουν το Θοδωρή, τον Ψωμιάδη, το πρόγραμμά μας, ή θα πιστέψουν ότι αξίζουμε και θα πρέπει να αφήσουν στην άκρη τα κόμματά τους και να μας δώσουν την δύναμη εκείνη που είναι απαραίτητη για να μπορούμε να κερδίσουμε όλα αυτά τα οποία είπαμε νωρίτερα. Και βέβαια η δύναμη που θα έρθει σε μένα και θα μεταφερθεί στον Παναγιώτη, αν είναι τόσο μεγάλη και από τους άλλους νομούς, ο διαπραγματευτικός λόγος του κυβερνήτη, του περιφερειάρχη, του Ψωμιάδη, θα είναι ακόμα πιο ισχυρό στην Αθήνα, πιο δυνατή φωνή και βέβαια θα απαιτεί, όπως πάντα γνωρίζετε ο Παναγιώτης, με ισχυρά ατού ότι ο πληθυσμός και ο κόσμος, 2,5 εκατομμύρια λαού, είναι μαζί μας, έτσι ώστε να μπορέσουμε να διεκδικήσουμε αυτά που πραγματικά τόσα χρόνια δεν μας άφησαν να τα πάρουμε. Να το πω έτσι απλά. Με την υπογράμμιση σας αυτή να ολοκληρώσουμε την κουβέντα μας, αυτή την πρώτη κουβέντα που κάνουμε και βεβαίως να ευχηθούμε καλή συνέχεια και στον αγώνα σας, αν μη τι άλλο. Καλό κουράγιο. Ευχαριστώ και εγώ να σε ευχαριστήσω για άλλη μια φορά για την ωραία κουβέντα που κάναμε και να τονίσω ότι θα προσπαθήσουμε να είμαστε και να ανταποκριθούμε στα αιτήματα των καιρών, στην αντιμετώπιση των προβλημάτων που έχει ο κόσμος. Στην κρίση θα μπούμε μέσα, γιατί πραγματικά η νέα πολιτική ατζέντα αυτό έχει να κάνει. Να μπούμε στα πραγματικά προβλήματα και στην πραγματική οικονομία του τόπου μας. Ευχαριστώ. Να είστε καλά. Να σας ευχαριστήσουμε και εσάς που ήσασταν μαζί μας. Καλή συνέχεια σε ό,τι κάνετε.